Mr. Papas for Kult. Ο κ. Παπάς για την ΚΑΛΤ. Καλησπέρα σε όλους. Άκουσα με προσοχή την εισήγησή σας και τις παρεμβάσεις των συναδέλφων. Συμφωνώ ότι η πρωτοβουλία για την Ένωση Δεξιοτήτων είναι ένα φιλόδοξο σχέδιο. Όταν ακούμε για Ένωση Δεξιοτήτων, συχνά φανταζόμαστε ένα μέλλον καινοτομίας, ψηφιακής προόδου και πράσινων θέσεων εργασίας. Είναι πράγματι σημαντικό να επενδύουμε στις δεξιότητες, αλλά να ρωτιέμαι ποιους αφορά αυτή η Ένωση και ποιους αφήνει πίσω. Επιτρέψτε μου να εκφράσω τους φόβους μου ότι η πρωτοβουλία τείνει να στοχεύει κυρίως σε εργαζόμενους που ήδη έχουν σχετική πρόσβαση στην αγορά εργασίας ή σε εκπαιδευτικές υποδομές. Πολλοί άνθρωποι όμως άνεργοι μακράς διάρκειας, νέοι εκτός αστικών κέντρων, Ρωμά, ΑΜΕΑ, συχνά δεν έχουν καν πρόσβαση στην έννοια της δεξιότητας και πόσο μάλλον δεν σε ευρωπαϊκά προγράμματα. Η κατάρτιση πρέπει να είναι εργαλείο ένταξης και όχι προνόμιο. Ταυτόχρονα παραμένει ζητούμενο και η ουσιαστική βούληση των επιχειρήσεων να επενδύσουν στην εκπαίδευση των εργαζομένων τους. Πολλές περιορίζονται σε άμεσες ανάγκες της παραγωγικότητας χωρίς κοινωνικό όραμα. Απ' την άλλη, το κράτος μόνο του δεν επαρκεί. Γι' αυτό απαιτείται στενή συνεργασία δημόσιου και ιδιωτικού τομέα με κοινές δεσμεύσεις, χρηματοδότηση και ευθύνη. Τέλος, μήπως εστιάζουμε μόνο σε ψηφιακές ή πράσινες δεξιότητες και παραμελούμε τη βασική παιδεία, τον πολιτισμό και τη συναισθηματική ενδυνάμωση? Η Ένωση Δεξιοτήτων δεν μπορεί να είναι απλώς ένα εργαλείο ανταγωνιστικότητας. Οφείλει να υπηρετεί τη συμμετοχή, την αξιοπρέπεια και την ισότητα. Θα ήθελα να ρωτήσω λοιπόν πώς θα μπορούσε να συμβάλλει η Ένωση Δεξιοτήτων ώστε να δημιουργηθούν ανοιχτές, δωρεάν και προσβάσιμες δομές μάθησης και κατάρτισης σε γειτονιές και τοπικές κοινωνίες. Και τέλος, πώς μπορεί να βρεθεί ένας τρόπος όπου σχεδιάζονται οι δομές με συμμετοχή των ίδιων των πολιτών και τη συμμετοχή δημόσιου και ιδιωτικού τομέα. Ευχαριστώ πολύ.